Το προφίλ ταιριάζει απόλυτα στο πρόγραμμα. Είναι απειροελάχιστη η πιθανότητα λάθους. Ο αλγόριθμος δεν κάνει λάθη. Έχουν εντοπιστεί λέξεις που τον αναβαθμίζουν, οπότε προχωράμε κανονικά. Το σύστημα DeLorean δεν κάνει. Μανώλη, τι κάνεις? Καλημέρα. Όλα καλά. Περίμενα να τελειώσετε. Δεν ήθελα να σας διακόψω. Ναι, έβλεπα ένα βίντεο στο YouTube και ξεχάστηκα. Περί αλγόριθμο, ναι. Ναι. Τυχαία βγήκε και αφηρημένη το άφησα να τρέχει, δεν το πρόσεχα. Εγώ το κάνω συχνά με το ραδιόφωνο αυτό. Το αφήνω να παίζει χαμηλά. Ίσα ίσα να ακούγεται. Μάλιστα. Πώς είσαι σήμερα? Καλά. Δηλαδή, όχι και τόσο, αλλά τον τελευταίο καιρό με χαλαρώνει πολύ που γράφω. Και το φοβερό είναι πως αρχίζω και έχω κοινοποιήσεις. Αλήθεια? Ναι. 67 είχα στην τελευταία μου δημοσίευση, μαζί με φοβερά σχόλια. Δεν την περίμενα τέτοια απήγηση. Μέχρι τώρα μόνο ο σκύλος μου έδειχνε τέτοιο θαυμασμό. Χαίρομαι. Επίσης, ανακάλυψα στο Facebook και μια σελίδα που είναι ένας που γράφει ανέκδοτα και χρησιμοποιεί το σκίτσο ενός δεινόσαυρου. Ο απίθανος Τρέξ λέγεται. Γελάω πάρα πολύ. Το ξέρετε? Δεν έτυχε. Έγραψε ένα πολύ ωραίο χθες. Ξυπνάω, λέει, το βράδυ και δεν έχω ρεύμα. Πάω στο σαλόνι και βλέπω 3 αστυνομικούς στο πάτωμα. Είχε πέσει ασφάλεια. Μάλιστα. Σήμερα όμως θα σου φτιάξω εγώ το κέφι, πριν πούμε οτιδήποτε άλλο. Δεν είσαι σε νοσοκομείο. Πολύ σημαντικό. Αυτό από μόνο του θα έπρεπε να σου απογειώνει τη διάθεση. Είσαι κλεισμένος μέσα, οπότε μπορείς να κάνεις αποταμίευση. Και με το lockdown τώρα δεν θα καταλάβεις Χριστούγεννα, οπότε θα γλιτώσεις και από την πιθανή κατάθλιψη των γιορτών. Είναι λοιπόν μια υπέροχη μέρα για να την αδράξεις και να τη στύψεις μέχρι την τελευταία της σταγόνα. Θέλω χαμόγελο, θέλω αισιοδοξία και ευγνωμοσύνη για την τύχη σου. Δύσκολα μου βάζετε και δεν έχω κοιμηθεί και καλά χθες βράδυ. Και πού το πρόβλημα? Έχεις όλη τη μέρα ελεύθερη για να κοιμηθείς. Πριν όμως έχεις μια πολύ σημαντική συνάντηση. Γι' αυτό κάπου εδώ εγώ θα σε αποχαιρετήσω και θα δεχτείς μια νέα κλίση. Τι εννοείτε? Δεν θα κάνουμε σήμερα συνεδρία? Στα πλαίσια του προγράμματος θα μιλήσει με έναν προϊστάμενο ειδικό για να αξιολογήσει την πορεία σου. Εμείς θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας στην πλατφόρμα για την επόμενη φορά. Μέχρι τότε, γεια σου από μένα. Χρόνια στον οδοντίατρο και μια περιουσία στις οδοντόπαστες για ένα υπέροχο χαμόγελο και έρχεται μια πανδημία να τα διαγράψει όλα. Όχι. Κατεβάστε το νέο app εικονικό στόμα και το στόμα σας θα βρει και πάλι την έγλη που έχασε. Τραβήξτε μια φωτογραφία το στόμα σας και αφήστε τα όλα στο app. Θα προσομοιάζει ό,τι λέτε πίσω από τη μάσκα και το στόμα σας θα ζωντανέψει μέσα από το κινητό σας. Εικονικό στόμα. Καμία απαγόρευση δεν θα απαγορεύσει το χαμόγελό μας. Εικονικό στόμα. Ο κύριος Μανώλης Καρέλης, του Ιωάννη και της Ξένιας. Ναι, ο ίδιος. Ημερομηνία γέννησης. 9 Νοεμβρίου 1972. Σαν σήμερα. Μπράβο. Μπράβο σας που επιβιώσατε άλλη μια χρονιά. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι ο υπεύθυνος αξιολόγησης του COVID-19 Support. Έχετε ήδη, αν δεν κάνω λάθος, κάνει 4 συνεδρίες και είναι ώρα να αξιολογήσουμε την κατάσταση και τα αποτελέσματα μέχρι τώρα. Να σας ενημερώσω μόνο πως για λόγους ασφαλείας η συνομιλία μας καταγράφεται. Είσαστε εντάξει με αυτό? Ελπίζω όμως πως για όσα συζητώ με την 122Β να τηρείτε το ιατρικό απόρριτο. Μα φυσικά. Φυσικά δεν έπρεπε καν να αναρωτηθείτε. Συγγνώμη, πείτε μου. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Το θέμα είναι κατά πόσο εμείς σας βοηθάμε. Είσαστε από τους πρώτους που έχουν κληρωθεί να συμμετέχουν σε αυτό το πιλωτικό μας πρόγραμμα. Πείτε μου, αισθάνεστε τυχερός? Γενικά όχι. Ειδικά ναι. Πολύ. Πολύ χαίρομαι. Πολύ χαίρομαι που έχετε επίγνωση της τύχης σας. Η αλήθεια είναι ότι ζούμε μια πρωτόγνωρη κατάσταση που κανείς δεν είναι σε θέση να γνωρίζει τη διάρκεια της. Οπότε πρέπει να διασφαλίζουμε την ψυχική υγεία των πολιτών. Δεν ξέρω αν γίνομαι σαφής σε αυτό που λέω. Δύσκολο έργο έχετε αναλάβει. Γι' αυτό και θέλουμε να ελέγξουμε αν προχωράμε μαζί σας με το σωστό τρόπο. Αν είσαστε ικανοποιημένος.
Αν αναλαμβάνατε και την οικονομική μας στήριξη, θα ήταν όλα εντάξει. Γιατί, ξέρετε, αυτά τα δύο είναι αλληλένδετα. Δεν είναι δική μας ευθύνη και αρμοδιότητα αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Έχω μια σειρά από ερωτήσεις για εσάς. Αν είσαστε έτοιμος, μπορούμε νομίζω να ξεκινήσουμε. Τι λέτε κι εσείς? Σαν να δίνω διαγώνισμα στο σχολείο απροετοίμαστος, αισθάνομαι. Χαπ, ποια είναι η σχέση σας? Δεν έχω. Χέρια, απόσταση, πλήσιμο εννοώ. Μα δεν βγαίνω, είμαι 65 μέρες μέσα. Αν βγαίνατε, πού θα πηγαίνατε? Σούπερ μάρκετ, φαρμακείο, βόλτα το σκύλο και κανένα γιατρό μακριά από μας. Αλλά δεν χρειάζεται, μου τα φέρνουν όλα στο σπίτι πια. Για όσο κρατήσει το εφάπαξ που πήρα. Έφυγα με εθελουσία. Για μετά δεν ξέρω τι θα γίνει. Εσείς που είστε μέσα στα πράγματα, έχετε καμιά πρόβλεψη για το πότε θα τελειώσουν όλα αυτά? Σας είπα πως κανείς δεν γνωρίζει. Για να μην αγωνιάτε όμως, θεωρήστε πως θα κρατήσει για πάντα. Έτσι θα προσαρμοστείτε και θα χαλαρώσετε. Πείτε μου κάτι. Είστε ικανοποιημένος από τους χειρισμούς της κυβέρνησης μας μέχρι τώρα? Τι σχέση έχει αυτό με την ψυχολογία μου? Μεγαλύτερη από όσο φαντάζεστε. Απαντήστε μου. Της δικιάς μας κυβέρνησης. Γιατί νομίζω πως οι αποφάσεις παίρνονται από πιο ψηλά, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα και από πολυεθνικές. Συνωμοσιολόγος. Όχι. Αλλά τα πράγματα δεν είναι αυτό που φαίνεται. Και βλέπω πως τα μέτρα εξυπηρετούν καταστάσεις παρά σώζουν. Στα μέσα μαζικής μεταφοράς, ας πούμε, γίνεται χαμός. Λογικό είναι, αφού είναι μέσα μαζικής μεταφοράς, το λέει και η λέξη. Κάτι άλλο? Τα τεστ που γίνονται. Διαβάζω πως δεν είναι πολλά. Και το σύστημα υγείας δεν έχει προετοιμαστεί σωστά. Έτσι όπως πάμε, δεν θα έχουμε κρεβάτια στις ΜΕΘ σε λίγο. Είχαν πει πως θα φτιάξουνε. Φτιάξανε? Καλύτερα να αφήνετε τους ειδικούς να τα κρίνουν αυτά, ναι. Επειδή με ρωτήσατε, γι' αυτό. Κάτι θετικό έχετε να επισημάνετε? Έχω. Πώς δεν έχω? Έφτιαξα ωραίους λουκουμάδες χθες. Πολύ αφράτους και έγραψα και ένα κείμενο που είχε πολύ μεγάλη επιτυχία. Για τους λουκουμάδες? Όχι, για τον πτωχευτικό κώδικα που ψηφίστηκε και μια δήλωση του Πρωθυπουργού που έλεγε πως έστω και με απώλεια της περιουσίας κλείνονται πληγές. Δηλαδή, θα χάσει κάποιος το σπίτι του επειδή είναι χωρίς δουλειά και θα πει στο παιδί του: απόψε θα πλαγιάσουμε στο πεζοδρόμιο, αλλά δεν πειράζει γιατί έκλεισε μια πληγή. Γιατί δεν γράφατε ένα κείμενο με τη συνταγή για τους λουκουμάδες καλύτερα που να σας χαλάρουνε? Αν είναι να γράφετε για θέματα που σας ταράζουν, δεν έχουν νόημα οι συνεδρίες, καταλαβαίνετε τι λέω. Για σας μιλάω. Έγραψα και για τον Τραμπ και για το πόσο καταστροφική θα είναι η επανεκλογή του για τον πλανήτη, για την δημοκρατία, για την κλιματική αλλαγή. Συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά γιατί δεν περιορίζεστε στα προσωπικά σας? Μα δεν σας φτάνουν τα δικά σας προβλήματα? Γιατί δεν γράφατε ένα κείμενο με τη συνταγή για τους λουκουμάδες καλύτερα που να σας χαλάρωνε? Μα πώς? Μέρος του συνόλου δεν είμαστε όλοι μας. Εσείς δεν ασχολείστε μαζί μου. Έτσι κι εγώ ασχολούμαι με θέματα πέρα από μένα που συμπεριλαμβάνουν όμως εμένα. Η τακτική αυτή δεν διασφαλίζει την ηρεμία σας. Εμένα άλλωστε αυτή είναι η δουλειά μου. Η δικιά σας δουλειά είναι να απολαμβάνετε όσα έχετε, να τηρείτε τα μέτρα και να μένετε υγιείς. Έχω όμως ανάγκη να νιώθω πως ανήκω σε κάτι πιο μεγάλο από μένα. Σε κάτι που δίνει νόημα στη ζωή μου. Πάρτε παράδειγμα από το σκύλο σας. Του αρκεί η θαλπορή, η τροφή και η παρουσία σας. Τίποτα άλλο. Μα δεν μπορώ να το δω έτσι. Άλλο ο σκύλος μου, άλλο εγώ. Δεν ξέρω αν γίνομαι αντιληπτός. Περισσότερο δεν γίνεται. Με έχετε καλύψει. Άρα πήγε καλά η αξιολόγηση? Δεν φαντάζεστε πώς. Και τι σημαίνει αυτό? Πως θα τα λέμε αρκετά συχνά. Κανονίστε το επόμενο ραντεβού σας στην πλατφόρμα COVID-19 Support. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Έχω 10 δευτερόλεπτα πριν κλείσει η πύλη. Μανώλη, κινδυνεύεις. Σε έχουν παγιδεύσει. Εμένα? Μην με διακόπτεις. Να προσέχεις. Σύντομα θα επικοινωνήσω ξανά.